Γεια σας. Είναι η εκπομπή Cine 7 Synth. Η ταινία που θα αναλύσουμε είναι η Λεστράντα. Ένα νεορεαλιστικό δράμα παραγωγής 1954 σε σκηνοθεσία και σενάριο Φεντερίκο Φελίνι. Η Τζελσομίνα, Τζουλιέτα Μαζίνα, ένα ονειροπαρμένο και καλακάγαθο πλάσμα που βλέπει μόνο το καλό στους άλλους, πωλείται από τη μητέρα της, στον Σαμπανό, Άντωνι Κουίν, ένα βάρβαρο πλανόδιο, καλλιτέχνη τσίρκων. Gelsomina, Zampano è buono, sai, ti tratta bene, ti porta in giro per il mondo, canti, balli. E poi vedi cosa mi ha dato Gelsomina? Mi ha dato 10.000 lire, guarda ce le ho qui, 10.000 lire, così possiamo far aggiustare il tetto, queste creature mangiano un po'. Oh, ma perché ci ha lasciato vostro padre, Gelsomina mia? Ο Ζαμπανό της φέρεται σαν ένα δέσποτο σκυλί. Τη χτυπάει με μία βέργα στα πόδια, όταν δεν καταφέρει να αναγγείλει όπως πρέπει το νούμερο. Dai, prova. È arrivato Zampano. Vieni qui. Lì. Dai. Zampano è arrivato. Così devi dire. È arrivato Zampano. Dai. È arrivato Zampano. È arrivato Zampano. È arrivato Zampano. Η Τζελσομίνα αποφασίζει να τραπετεύσει. Σε ένα γειτονικό χωριό βλέπει την παράσταση ενός άλλου περιπλανόμενου, του ισορροπιστή τρελού, Ρίτσαρντ Μπέισχαρτ, και μένει έκθαμβη. Η εικόνα του να τρώει μακαρόνια ψηλά στον ουρανό και να παίζει μια συγκινητική μελωδία του Νίνο Ρώτα στο μικροσκοπικό του βιολί την αφήνει μαγεμένη. Signore e signori, ecco a voi il matto, nel suo esercizio unico al mondo. Ehi, come si sta lassù? Si sta bene? Ehi, fa un po' freschetto. Anzi, mi è venuto un appetito che sembrano due appetiti. Accidenti e vento! Ho portato via anche il tovagliolo. Ma come? Vi mettete a tavola senza dirci nemmeno se vogliamo favorire? Qui un posto c'è. Se qualcuno vuol venire, s'accomodi. Ο ίδιος ο Φελίνι, μιλώντας για την ταινία, λέει «Η δυστυχία του σύγχρονου ανθρώπου είναι η μοναξιά. Η δυστυχία του σύγχρονου ανθρώπου είναι η μοναξιά. Είναι κάτι που ξεκινά πολύ βαθιά μέσα από τις ρίζες της ύπαρξής μας. Όμως είμαι πεπισμένος ότι υπάρχει τρόπος να σπάσει αυτή η μοναξιά και ανάμεσα σε ένα πρόσωπο και σε ένα άλλο να περάσει ένα είδος μηνύματος, έτσι, ώστε να αποκαλυφθεί ο δεσμός που τους ενώνει. Το Λαστράντα εκφράζει αυτού του είδους την εμπειρία με την τεχνική μιας ταινίας. Η ταινία κέρδισε περισσότερα από 50 διεθνή βραβεία, συμπεριλαμβανομένου του Χρυσού Λέοντα στο Φεστιβάλ Βενετίας και του Όσκαρ ξένης ταινίας. Η Art Carré πλαισιώνεται από επαγγελματίες με μεγάλη εμπειρία στο χώρο του βίντεο και της φωτογραφίας. Αναλαμβάνει την κάλυψη του γάμου σας και την βάπτιση του παιδιού σας με απόλυτη επιτυχία σε αρκετά συμφέρουσες τιμές. αποτυπώνουμε και δημιουργούμε τις πιο ευχάριστες στιγμές της ζωής σας
σεβόμενοι τις επιθυμίες σας. Διαθέτουμε πολλά πακέτα για την καλύτερη επιλογή σας. Φρεντερίκο Φελίνι. Γεννήθηκε το 1920 στο Ρίμινι της Ιταλίας. Όταν ήταν 12 χρονών ακόμα, το έσκασε από το σπίτι του για να ακολουθήσει ένα τσίρκο. Κάτι που είναι χαρακτηριστικό στις περισσότερες ταινίες του, το τσίρκο και ο κλόουν. Στα 17 του χρόνια φεύγει από την επαρχία του Ρίμινι και πηγαίνει στη Ρώμη, όπου εργάζεται στην αρχή ως σκησογράφος. Το 1943 και σε ηλικία 23 χρονών γνωρίζει και παντρεύεται τη σπουδαία ηθοποιό με την τεράστια ερμηνεία στην ταινία La Strada, Τζουλιέτα Μασίνα. Μαζί θα ζήσουν το υπόλοιπο βίος τους για περίπου 50 χρόνια ακόμα. Το 1946 συνεργάζεται για πρώτη φορά με τον Ρομπέρτο Ροσολίνι. Τώρα, ο Φελίνι κέρδισε βραβεία στο Φεστιβάλ Κανών, στο Φεστιβάλ Βενετίας, καθώς και 4 Όσκαρ ξενόγλωσσης ταινίας για τις ταινίες το La Strada, Οι νύχτες του Καπήρια, το 8,5 και το Θυμάμαι. Ο Φελίνι έδινε πολύ μεγάλη σημασία στην επιλογή των προσώπων. Γι' αυτό, όταν ήταν να ετοιμάσει μια ταινία, έβαζε μια γελία και έβλεπε χιλιάδες ανθρώπους και δεν δίστασε να επιλέξει ανθρώπους που δεν είχαν καμία σχέση ούτε με την υποκριτική, ούτε καν με τον κινηματογράφο. Ήταν σκηνοθέτης ο οποίος εμπνεόταν από την εσωτερική του φωνή. Δημιουργούσε ένα νέο τρόπο αφήγησης της πραγματικότητας, δίνοντας ταυτόχρονα πνοή σε ένα κινηματογράφο της ποίησης, της φαντασίας και του παραμυθιού. Το 1993 η Αμερικάνικη Ακαδημία Κινηματογράφου τον βράβευσε με Όσκαρ για την πολύτιμη συνεισφορά του στην έντομη τέχνη. Δυστυχώς λίγο καιρό αργότερα και στις 31 Οκτωβρίου, μετά από δεύτερο εγκεφαλικό, απεβίωσε. Ο Φελίνι θα μείνει πάντα στις καρδιές όλων εμάς των συνεφίλων.